Μία καρδία γεμάτη αμαρτία, σκοτάδι, ασυγχωρησία, περηφάνεια, κακία, βλασφημία και πράγματα που δεν είναι από το Θεό, αυτή η καρδία δεν μπορεί να σε οδηγήσει σε καλό δρόμο. Θα σε οδηγήσει σε κακό δρόμο. Επειδή ό,τι υπάρχει μέσα στην καρδιά σου θα βγει από μέσα σου. Θα βγει μες στα λόγια σου, μες στις σκέψεις σου, μες στις πράξεις σου. Θα φανεί. Και θα δημιουργήσεις μια ζωή γύρω σου που μοιάζει αυτής της καρδίας της ακάθαρτης. Πρέπει να προστατεύουμε την καρδιά μας. Πρέπει ο Χριστός να είναι ο μοναδικός που κάθεται πάνω στο θρόνο της καρδίας μας. Ώστε αυτά που βγαίνουν μέσα μας να είναι πάντα ο χαρακτήρας του Χριστού, η φύση του Χριστού, που είναι η ειρήνη, η ταπεινοφροσύνη, η αγάπη, η καλοσύνη, η συγχώρεση. Αυτή είναι μια καρδιά που μπορεί να σε οδηγήσει σε έναν δρόμο καλό. Είναι το Άγιο Πνεύμα που σε βοηθά να ζεις με τέτοιον τρόπο. Είναι το Άγιο Πνεύμα και ο Λόγος του Θεού. Ο Λόγος του Θεού που σε βοηθά να καθαρίσεις την καρδία σου. Ώστε να φυτέψουμε σαν σπόρους μόνον τον Λόγο του Θεού μέσα μας. Ψαλμή, κεφάλαιο 139, εδάφια 23 με 24. Διερεύνησε με, Θεέ μου, και μάθε την καρδία μου. Δοκίμασε με και γνώρισε τις σκέψεις μου. Δες αν ακολουθώ ένα δρόμο άνομο και οδήγησε με της αιώνιας ζωής το δρόμο. Προσευχηθείτε στο Θεό να διερευνήσει την καρδία σας, να γνωρίσει τις σκέψεις σας και να βγάλει από μέσα σας ό,τι δεν είναι από Αυτόν. Και πάρτε το Λόγο του Θεού και ξεκινάτε να βάλετε καινούργια πράγματα, καινούργια γνώση μέσα στην καρδία σας. Ότι δεν είναι από το Θεό να φεύγει. Και μετά ό,τι υπάρχει μέσα στην καρδιά σου που θα είναι ο λόγος, αυτά θα βγαίνουν από σένα.